Όπως είναι γνωστό, η φετινή σχολική χρονιά ξεκίνησε χωρίς η κυβέρνηση να πάρει κανένα μέτρο, προληπτικό μέτρο προστασίας από τον COVID, επικαλούμενη βεβαίως τα δεδομένα τα επιδημιολογικά και τη χαμηλή θνησιμότητα. Τα σχολεία λοιπόν ανοίξανε με βάση το γνωστό δόγμα «συνυπάρχουμε με τον ιό», κι αν νοσήσετε, παλέψτε το. Αυτό είναι το δόγμα που επικρατεί, αφήνοντας απόλυτα εκτεθειμένους τους μαθητές και τις οικογένειές τους. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Όμως, για τους μαθητές με αναπηρίες ή με σοβαρές ασθένειες, που οδηγούν πολλές φορές και στην ανοσοκαταστολή, την πλήρη ανοσοκαταστολή, αυτό το δόγμα, ξέρετε, μπορεί να αποβεί μοιραίο, ακόμα και για την ίδια τους τη ζωή. Πέρυσι, για την ίδια ομάδα αυτών των μαθητών, των ευπαθών δηλαδή και των μαθητών με αναπηρίες, είχε εκδοθεί ΦΕΚ για τη λειτουργία τμήματων τηλεκπαίδευσης, αλλά σε πολλές περιπτώσεις, σύμφωνα με καταγγελίες γονέων, ενώσεων εννοώ γονέων, συλλόγων γονέων, δεν προσλήφθηκε το αναγκαίο προσωπικό. Το είχαμε καταγγείλει και στα μέσα του Ιούλη, με μία ερώτηση την οποία καταθέσαμε και η οποία παρέμεινε αναπάντητη δυστυχώς. Και το αποτέλεσμα αυτών των καθυστερήσεων των περσινών ήταν τα μαθήματα να ξεκινήσουν με πολύ μεγάλη καθυστέρηση και είτε να μην έχουν καθηγητές όλων των ειδικοτήτων, είτε να μην γίνονται όλα τα μαθήματα του αναλυτικού προγράμματος. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα διαδικτυακά μαθήματα, απαραίτητα, λέμε εμείς, έτσι είναι, για τις ευπαθείς αυτές ομάδες των μαθητών, τα διαδικτυακά μαθήματα ξεκίνησαν στα τέλη του Δεκέμβρη. Δηλαδή το σχολείο για κάποια παιδιά δεν ξεκινά το Σεπτέμβρη, ξεκινά το Δεκέμβρη. Μάλιστα, το χειρότερο απ' όλα, και η λέξη που χρησιμοποιούμε στην γραπτή μας ερώτηση είναι όνειδος, δεν βρήκαμε κάτι άλλο, κάποια άλλη, είναι πραγματικά όνειδος το ότι αυτοί οι συγκεκριμένοι μαθητές κλήθηκαν από το Υπουργείο Παιδείας να δώσουν και προαγωγικές εξετάσεις από πάνω, με την ελπέστατη φοίτηση. Για φέτος, μέχρι στιγμής, κυρία Υπουργέ, δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Περιμένουμε να μας πείτε, να το ανακοινώσετε για αυτές τις κατηγορίες των μαθητών. Γι' αυτό και κάναμε αυτήν την κοινοβουλευτική παρέμβαση, αυτήν την επίκαιρη ερώτηση, για να σας ρωτήσουμε τι σκοπεύετε να πράξετε ως κυβέρνηση για να γίνουν εκείνες οι αναγκαίες προσλήψεις, να λειτουργήσει απρόσκοπτα η κατηδία διδασκαλία, η κατοίκον διδασκαλία, όπως λέγεται, να υπάρξει πρόβλεψη ομαλής λειτουργίας διαδικτυακών μαθημάτων για όσους μαθητές αντικειμενικά λόγω ασθενειών σοβαρών δεν μπορούν και δεν πρέπει να παρακολουθούν διαζώσεις μαθήματα, αλλά και μια γενικότερη ερώτηση την οποία επαναφέρουμε. Τι θα κάνετε για να μειωθεί ο αριθμός των μαθητών μέσα στις σχολικές μονάδες της ειδικής, στα τμήματα της ειδικής αγωγής, για να μειωθούν και οι κίνδυνοι διάδοσης του COVID. Ευχαριστώ. Θα ξεκινήσω την απάντησή μου με την πρώτη ερώτηση του συναδέλφου και το λέω αυτό γιατί συνήθως με μέμφεται για τον τρόπο που επιλέγω να διαρθρώσω την τοποθέτησή μου στη Βουλή. Θα πω στον συνάδελφο λοιπόν ότι η μέθοδος της τηλεκπαίδευσης, όπως εφαρμόστηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας, ήταν μια εξαιρετική λύση, μια λύση ανάγκης, γιατί μεταξύ των άλλων, εκτός από τη διδασκαλία στα παιδιά, υπάρχει και η ανάγκη κοινωνικοποίησης και γενικώς επιθυμούμε μια ολόκληρη ανάπτυξη. Νομίζω ότι αυτό το συμμερίζεστε κι εσείς και σε μια ερώτηση που είχατε καταθέσει. Αναφερθήκατε στις δυσμενείς επιπτώσεις της τηλεκπαίδευσης, αλλά και του εγκλεισμού των παιδιών που έχουν αναπηρίες. Σε ό,τι μας αφορά, κατά τη διάρκεια της πανδημίας και μετά από αυτή, με τα θεσμοθετημένα όργανα, αποφασίστηκε και δόθηκαν σχετικές οδηγίες για το τι θα γίνει μεταξύ των άλλων και για τη λειτουργία της εκπαίδευσης. Και όπως ξέρουμε όλοι, επιστρέψαμε στην κανονικότητα, στις περισσότερες καθημερινές δραστηριότητες, κάτι που δεν έγινε μόνο στη χώρα μας, αλλά και στα ευρωπαϊκά κράτη και παγκοσμίως. Από την αρχή το Υπουργείο μας ακολούθησε με ευλαβική προσήλωση τις οδηγίες των ειδικών. Με την Επιτροπή των Ειδικών, κύριε συνάδελφε, είχαμε άριστη, συχνότατη συνεργασία. Και όπως ξέρετε, αυτό είχε ως αποτέλεσμα τα σχολεία που πρώτα ξεκίνησαν τη διαζώσεις διδασκαλία, ήταν τα πρώτα που επέστρεψαν σε μια μορφή κανονικότητας, να μην οδηγήσουν την πανδημία, αλλά να την ακολουθούν ακριβώς γιατί τα μέτρα που εισηγήθηκαν οι ειδικοί και τα εφάρμοσαν οι εκπαιδευτικοί μας,
που κάθε φορά τους ευχαριστούμε γι' αυτό, τα παιδιά μας και οι γονείς. Θα σας θυμίσω ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είχε πει ότι τα παιδιά μας βάλαν τα γυαλιά σε αυτή τη διαδικασία. Είχε ως αποτέλεσμα να γίνει ομαλά με τη μεγαλύτερη δυνατή ομαλή και υγειονομική ασφάλεια, εκπαιδευτική διαδικασία. Το ίδιο κάναμε και τώρα. Η υπουργική απόφαση που εκδόθηκε και το πρακτικό που την ακολουθούσε μετά από τις, μάλλον, με συγχωρείτε, συνεδρίας της Εθνικής Επιτροπής Προστασίας της Δημόσιας Υγείας εξέδωσε την απόφασή του και με βάση αυτή εκδόθηκε η σχετική υπουργική απόφαση. Στις οδηγίες και στην υπουργική απόφαση προσδιορίζονται οι κανόνες λειτουργίας των σχολικών μονάδων, προσδιορίζεται ο τρόπος που διαχειρίζονται τα περιστατικά, πώς επιστρέφει ένα περιστατικό στην εκπαιδευτική διαδικασία, αλλά δεν πουθενά δεν λέει πως υπάρχει ανάγκη δημιουργίας και λειτουργίας διαδικτυακών τμήματων για το τρέχον σχολικό έτος 2022-2023. Άρα λοιπόν τα σχολεία λειτουργούν σύμφωνα με τις οδηγίες των ειδικών, όπως αυτές μετατράπησαν σε απόφαση υπουργική. Σε ό,τι αφορά την κατοίκον διδασκαλία, υπάρχουν διατάξεις και ορίζεται ότι αυτή γίνεται για πολύ συγκεκριμένα και πολύ σοβαρά βραχυχρόνια ή χρόνια προβλήματα υγείας. Ενδεικτικά απολύτως αναφέρω την οτιαία μυϊκή ατροφία, την οξία λεφοβλαστική λευχαιμία. Όλα αυτά δεν επιτρέπουν ούτε τη μετακίνηση ούτε τη φοίτηση των μαθητών στα σχολεία και τότε, όταν και για όσο κρίνεται αναγκαίο, γίνεται η διδασκαλία στο σπίτι με απόφαση του Διευθυντή της Πρωτοβάθμιας ή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης μετά από πρόσφατη ιατρική γνωμάτευση, η οποία γίνεται από δημόσια ιατροπαιδαγωγική υπηρεσία ή δημόσια υγειονομική επιτροπή, που αναγράφεται και η διάρκεια της επιβεβλημένης παραμονής στο σπίτι. Θα παραλείψω αυτά τα οποία λέω κάθε φορά, γιατί έχουμε την τύχη να συναντιόμαστε εδώ πολύ συχνά για θέματα παιδείας, για την ευαισθησία, και θα σας πω ότι αυτό αποδεικνύεται και με τους διορισμούς, γιατί λέτε κάπου για διορισμούς και προσλήψεις. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, για πρώτη φορά στα εκπαιδευτικά χρονικά στην ειδική αγωγή, 25.000 μόνιμοι διορισμοί εκπαιδευτικών, 38.000 και πλέον 39.000 σχεδόν αναπληρωτές, ειδικό βοηθητικό, ειδικό εκπαιδευτικό προσωπικό. Τις επόμενες ημέρες ενδεχομένως και μέχρι την Τετάρτη, μάλλον το πιθανότερο μέχρι την Τετάρτη και η τρίτη φάση προσλήψεων αναπληρωτών, για τα τυχόν εναπομείναντα κενά. Και θα τελειώσω με αυτό, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ για την κατανόηση, ότι δεν υπάρχει διακριτή διαδικασία για την πρόσληψη αναπληρωτών εκπαιδευτικών για την κατοίκον διδασκαλία. Αυτή καλύπτονται από το ήδη υπάρχον προσωπικό, στους οποίους ανατίθεται η υπεροριακή απασχόληση ή συμπλήρωση ωραρίου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αυτό που είχα κάνει μια παρατήρηση στην κυρία Υπουργό, μια που άνοιξε το θέμα, δεν είχε βέβαια το χαρακτήρα της μομφής, είναι ότι την ουσιαστική απάντηση την κρατούσατε, σήμερα δεν το κάνατε αυτό, την κρατούσατε για τη δευτερολογία σας και εγώ δεν είχα τη δυνατότητα στη δική μου δευτερολογία να μιλήσω επί της ουσίας. Σήμερα, ευτυχώς, απαντήσατε. Έχετε το δικαίωμα την ουσιαστική απάντηση να τη μοιράσετε στη μέση, έτσι ώστε να γίνει και ένας ζωντανός διάλογος. Αυτό που θα ήθελα να σχολιάσω καταρχήν είναι για την τηλεκπαίδευση, για τα διαδικτυακά μαθήματα. Θα συμφωνήσω μαζί σας ότι δεν υπάρχει κανένας ιδιαίτερος λόγος αυτή τη στιγμή να πάρει γενικευμένο χαρακτήρα. Όμως, κυρία Υπουργέ, υπάρχουν μαθητές και μαθήτριες. Δεν ξέρω πόσοι είναι αυτοί, πάντως υπάρχουν, για τους οποίους δεν υπάρχει άλλος τρόπος να παρακολουθήσουν το σχολείο. Δεν μπορούμε λοιπόν στο όνομα της εφαρμογής μιας γενικής οδηγίας «Δεν γίνονται διαδικτυακά μαθήματα» να πάμε και να αποκλείσουμε τους μαθητές εκείνους που τα έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη και ίσως είναι ο μόνος τρόπος για να διδαχθούν. Μιλώ για τους ανοσοκατασταλμένους, για παράδειγμα. Έχουμε γίνει μάρτυρες, μας έχουν κοινοποιηθεί επιστολές αυτών των παιδιών από τα ΕΠΑΛ που εκφράζουν πραγματικά την αγωνία τους. Έρχονται, φαντάζομαι, και στο δικό σας το Υπουργείο. Από εκεί και πέρα τώρα για την κατοίκον διδασκαλία, εγώ αντιλαμβάνομαι από αυτά που είπατε ότι δεν έχει ξεκινήσει ακόμη. Δεν χρειάζεται, είπατε, να γίνουν κάποιες ιδιαίτερες προσλήψεις κτλ. Δεν χρειάζεται να βγει ούτε ΦΕΚ, δεν χρειάζεται να βγει ούτε μία σχετική εγκύκλειος. Και, εν πάση περιπτώσει, αν έτσι έχουν τα πράγματα, τότε το Υπουργείο Παιδείας, η πολιτική του ηγεσία, θα πρέπει να κάνει μια υπόμνηση στις διευθύνσεις, τις περιφερειακές αλλά και τις περιφερειακές, έτσι ώστε να ξεκινήσει αυτό το πρόγραμμα, γιατί από όσο γνωρίζουμε εμείς, δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Έχουμε δε, και θέλουμε να το καταθέσουμε για προβληματισμό, έχουμε και μια πολύ πολύ πρόσφατη απάντηση του Υπουργείου Εσωτερικών, την οποία υπογράφει ο κύριος Βορύδης. Θα σας τη διαβάσω γιατί έχει ενδιαφέρον.
Είχαμε κάνει μια ερώτηση για τους ανθρώπους με αναπηρία και αναφέραμε μέσα και την πλευρά της εκπαίδευσης. Απαντά λοιπόν το Υπουργείο Εσωτερικών και λέει ότι το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων με σχετικό έγγραφο του αιτείται την κίνηση των διαδικασιών για την πρόσληψη 1.229 εκπαιδευτικών, πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, αναπληρωτές και ορομίστοι για το σχολικό έτος 2022-2023. Αυτό λέει, το έγγραφο είναι 25 Οκτωβρίου, πριν από 6 μέρες δηλαδή. Μετά την αποστολή της βεβαίωσης του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους για την ύπαρξη των απαιτούμενων πιστώσεων, θα προωθηθεί για υπογραφή προς την Επιτροπή σχέδιο απόφασης για την πρόσληψη του ξένου προσωπικού. Δεν ξέρω αν αυτό το προσωπικό απαιτείται για να λειτουργήσει η κατοίκον διδασκαλία ή για να οργανωθεί για τα παιδιά, για όσα παιδιά έχουν ανάγκη να οργανωθούν τα διαδικτυακά μαθήματα. Σε κάθε περίπτωση, αν εσείς θα το πείτε αυτό, εσείς το γνωρίζετε, εάν χρειάζεται να γίνει κάτι τέτοιο, θα σας καλούσαμε να το επισπεύσετε, έτσι ώστε να μην καθυστερήσει περαιτέρω. Πέρσι έφτασε ο Δεκέμβρης για να ξεκινήσουν αυτά τα παιδιά να παρακολουθούν ουσιαστικά το σχολείο. Ας κερδίσουμε φέτος, χάσαμε ήδη 2 μήνες, ας κερδίσουμε 1 μήνα.